Είσαι μάλλον μόνιμα στο στόχαστρο, έτσι. Σίγουρα δεν το προκαλώ, δεν ξέρω. Εγώ δεν έχει χρειαστεί για τη δουλειά μου να ασχοληθώ με κάποιον άλλον, ευτυχώς. Δεν θα ήθελα δηλαδή για να βγάζω το ψωμί μου να πληγώνω ανθρώπους. Δεν θα μου άρεσε. Τη Μέρη τη Σινατσάκη την είδες καθόλου σε κάποιο γύρισμα, νομίζω ότι. Ναι, κάναμε ένα γύρισμα μαζί. Και πολύ μεγάλη χάρη τους κάνει που είναι με αυτούς τους τρεις άντρες εκεί όλη την ημέρα. Πολύ καλή. Θέλω να μου την προσέχεις την Ευγενία, Γιώργο μου. Σας αγαπάμε. Μας αγαπάτε. Και εμείς πολύ. Εγώ έχω τη λογική ότι δεν πρέπει να βρίζουμε και να προσβάλλουμε κανέναν, αλλά στο τέλος πρέπει να είμαστε σε έναν κόσμο που να λέμε τη γνώμη μας, άσχετα αν είναι θετική ή αρνητική, χωρίς να προσβάλλουμε κανέναν. Δεν είμαι της λογικής ότι όλοι είναι καλοί, όλα είναι τέλεια, όλα μας αρέσουν και λέμε πάντα για όλους καλά επειδή κάνουμε δημόσιες σχέσεις. Έχω αυτή τη λογική. Δεν έβρισα ποτέ κανέναν. Όταν λέω τη γνώμη μου, λέω απλώς τη γνώμη μου. Χωρίς να κάνω δημόσιες σχέσεις. Και μίλησε έτσι επειδή με το είπε ο Τρίφωνας. Άμα δεν μου το έλεγε ο Τρίφωνας, θα ήμουν λίγο πιο αψής. Για τα μαλλιά της face να απαντήσει. Εκεί να τοποθετηθεί, ορίστε. Έλα, πάμε. Εγώ να την καλέσετε για να τα βρείτε λίγο. Γιατί νομίζω ότι δεν έχω χαλάσει τίποτα. Νομίζω ότι δεν την παθεί. Μια χαρά είσαι, έχω εκφραστεί δημόσια και έχω πει ότι είναι πολύ ταλαντούχα. Τι άλλο να πω δηλαδή. Προχωράμε. Αλλά δεν μπορεί να σημαίνει ότι επειδή είναι ταλαντούχο κάποιο πρέπει να σ' αρέσει να μην σ' αρέσει. Είναι άλλο το ένα και άλλο το άλλο. Για την πολιτική δεν μας αρέσει, η αλήθεια είναι. Όχι, εμένα μα θα μ' άρεσε την πολιτική. Πολύ. Τι ωραία. Αυτή είναι η πλάκα ότι εγώ είπα ότι να μπει στην πολιτική επειδή θα μ' άρεσε. Δεν είναι. Στην πολιτική θα μ' άρεσε πιο πολύ εμένα η Μανώλη εδώ από τη τηλεόραση. Δεν μπορεί.